Πώς φυτεύουμε γυμνόριζα δέντρα. Καταρχήν, τι είναι και το γυμνόριζο δέντρο. Γυμνόριζο είναι ένα δέντρο το οποίο δεν έχει από κάτω μπάλα χώματος, όπως είναι αυτό εδώ. Για να το φυτέψουμε χρειαζόμαστε φυσικά το κατάλληλο εδαφικό μείγμα, το οποίο έχουμε φτιάξει, θα το δούμε στη συνέχεια. Και βάζουμε όλες αυτές τις ρίζες εδώ μέσα στο χώμα. Εμείς θα το φυτέψουμε σε γλάστρα, συνήθως το φυτεύουμε κατευθείαν στο χώμα όμως. Εδώ μάλιστα βλέπετε, αυτός είναι περλίτης που το διατηρούσαμε μέχρι να το φυτέψουμε. Βλέπετε εδώ όλα αυτά τα καινούρια είναι νέες ρίζες που έχει βγάλει, που σημαίνει το φυτό ότι έχει ήδη αρχίσει να δουλεύει. Αυτό εδώ είναι ένας βλαστός του υποκειμένου και επειδή δεν μας χρειάζεται θα τον βγάλουμε, και να μην τον βγάζαμε τώρα θα τον κλαδεύαμε αργότερα. Λοιπόν, στο βασικό ερώτημα τώρα που κάνουν αρκετοί άνθρωποι, εάν χρειάζεται να κλαδέψουμε τις ρίζες. Όχι, τις ρίζες δεν τις κλαδεύουμε ή τις κλαδεύουμε μόνο αν υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη. Να μην χωράει στη γλάστρα, ας πούμε, που θα το βάλουμε εμείς, ή για κάποιος πολύ σημαντικός λόγος. Δεν τις κλαδεύουμε τις ρίζες γιατί δεν είναι τόσο εύκολο για το φυτό να αναπληρώσει αυτές τις ρίζες που θα του βγάλουμε. Αντίθετα, από πάνω, την πάνω μεριά, εδώ δηλαδή, εδώ, μόλις φυτοφυτέψουμε θα την κλαδέψουμε στο ύψος που θέλουμε να αρχίσει να διακλαδίζεται το φυτό. Και αυτά εδώ τα χαμηλά φυσικά θα τα βγάλουμε. Για να δούμε όμως στην πράξη τι συμβαίνει. Εδώ έχουμε το μείγμα μας, έχουμε και τη γλάστρα και θα βάλουμε το φυτό μέσα στη γλάστρα. Θα πείτε πώς θα χωρέσει αυτό εκεί μέσα. Θα το κάνουμε, θα το προσπαθήσουμε να το χωρέσουμε. Γιατί όπως είπαμε δεν θέλουμε να κόβουμε κομμάτια από τη ρίζα. Θα τις στρίψουμε, είναι άλλωστε αρκετά ευλίγιστες, όπως θα διαπιστώσετε αν πάρετε φυτό. Οπότε τις κρύβουμε και τις βάζουμε όλες να καλυφθούν από το χώμα που θα βάλουμε στη συνέχεια. Όπως είδατε χώρεσε, παρότι στην αρχή δεν φαινόταν. Κάτι πολύ σημαντικό, εάν φυτεύουμε γυμνόριζα φυτά, δεν τα φυτεύουμε ποτέ πολύ βαθιά, τόσο βαθιά ώστε να μπει εδώ η κοιλία μας στο χώμα. Γιατί βγάζει ρίζες και αν βγάλει ρίζες καταργεί το υποκείμενο, καταργεί όλη τη δουλειά αυτή που έχει κάνει ο παραγωγός. Γεμίζουμε τη γλάστρα με χώμα, το οποίο χώμα στη συνέχεια θα το πατήσουμε πολύ καλά για να έρθουν οι ρίζες σε πολύ καλή επαφή με το χώμα και μόλις το γεμίσουμε και το πατήσουμε καλά, το φυτό μας είναι έτοιμο. Θέλει πότισμα τακτικό, σαν να ήταν κανονικό μεγάλο φυτό. Εδώ θέλει λίγο χώμα ακόμα για να δείτε, όπως βλέπετε έχει λίγο κενό η γλάστρα. Το βάζουμε κατά δυνατόν ίσια. Στη γλάστρα ίσως να μην είναι τόσο εύκολο, αλλά στο χώμα είναι. Και άμα το βάλουμε στο χώμα φυσικά του βάζουμε και ένα στήριγμα για να μην μας το χαλάσει ο αέρας. Αυτή είναι η διαδικασία φύτευσης γυμνόριζων φυτών. Γυμνόριζα φυτά μπορείτε να βρείτε το χειμώνα στα φυτόρια της περιοχής σας ή στους γεωπόνους. Και γυμνόριζα φυτά βρίσκουμε μόνο φυτά τα οποία είναι φυλλοβόλα, τα οποία ρίχνουν τα φύλλα τους δηλαδή. Αν έχει φύλλα συνέχεια, όπως είναι η ελιά για παράδειγμα, δεν πρόκειται να τη βρείτε γυμνόριζα γιατί θα ξεραθεί. Σας ευχαριστούμε για την παρακολούθηση, για το γεωτροπισμό από το Ηράκλειο της Κρήτης.